ανώτερο, αν θέλετε, για να διευκολύνουμε τη διαδικασία. Όχι, βέβαια. Θα προσπαθήσω. Νομίζω ότι παίρνετε φόρα όταν θα έρθει η σειρά σας. Ναι, έτσι όμως θα πάμε, θα αδικήσουμε συναδέλφους. Και φαντάζομαι ότι δεν το θέλετε. Δεν το θέλετε, κύριε Κωνσταντινόπουλε. Να στερήσουμε το λόγο από συναδέλφους. Δεν έχουμε αρχίσει ακόμα το χρόνο. Τώρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με αυτό το νομοσχέδιο φτάνουμε στο τέλος ενός συγκεκριμένου οδικού χάρτη. Τον ολοκληρώνουμε με μια ικανοποίηση, είναι αλήθεια, γιατί δώσαμε μια μάχη και έχουμε την ικανοποίηση ότι πετύχαμε αρκετά πράγματα σε όφελος του ελληνικού λαού. Από τις 25 του Γενάρη, μια βληματική ημερομηνία σύγχρονη πολιτική μας ιστορία, υπάρχει μια ευτυχία, υπάρχει μια αίσθηση ανάκτησης, μια αυτοπεποίθηση των λαϊκών τάξεων, αλλά και ένα τραύμα για τους ηττημένους. Είχαμε μια νίκη των πολιτικών της αξιοπρέπειας και το τέλος ενός παλιού συστήματος. Η επιβεβαίωση αυτού του σχετισμού δυνάμεων με τις εκλογές του Σεπτεμβρίου, πέραν της ελπίδας από το λαό που έφερε και συνέχισε, έφερε ένα οριστικό σοκ στο παλιό πολιτικό σύστημα. Υπάρχει ένα βάστατο τραύμα στην αυτοπεποίθησή τους και πέρα από το παραμύθι για την αριστερή παρένθεση, υπάρχει ένα τεράστιο έλλειμμα στρατηγικής για το τι μέλη γενέστε. Η αφήγησή τους ήταν αρκετά απλή. Αφού κατάφεραν να πάνε τα εισοδήματα δια δύο κυριολεκτικά, να μειώσουν το ΑΕΠ κατά 25%, είπανε «Δεν μπορεί, θα καταφέρω να κάνω ό,τι μου λένε οι δανειστές». Θα μπορώ να έχω δηλαδή μεγάλα πλεονάσματα ώστε να τους εξοφλήσω. Η μόνη τους σπουδή ήταν η διασφάλιση και διαιώνιση των συμφερόντων της ολιγαρχίας και των θέσεών τους. Έτσι κατάφεραν το 2014 να έχουν παρόλα αυτά και με όλα αυτά πλεόνασμα αντί του συμφωνημένου 1,5% μόλις 0,2% και έτσι πήγαν σε εκλογές και τις έχασαν. Αυτή είναι όλη και όλη η διοίκηση της επιτυχίας της προηγούμενης διακυβέρνησης. Είναι μια διοίκηση αυταρχισμού με ένα στόχο lifestyle. Η δική μας διοίκηση είναι τελώς διαφορετική. Είναι η διοίκηση των πολιτικών της αξιοπρέπειας και της χειραφέτησης. Εμείς, με ένα χρόνο διακυβέρνησης, με δύο εκλογικές αναμετρήσεις, με θεούς και δαίμονες απέναντί μας και με capital control, καταφέραμε να έχουμε πλεόνασμα συν 0,7%, ενώ η πρόληψη ήταν για μείον 0,3%. Κρατήσαμε όρθιους μισθούς και συντάξεις, κρατήσαμε όρθια την κοινωνία με στόχο την τελική χειραφέτηση. Καταστήσαμε φανερό σε Ελλάδα αλλά και Ευρώπη πως έχουμε όλα τα πολιτικά προαπαιτούμενα και την πολιτική δυνατότητα να πάμε τη χώρα μπροστά και πράγματι αυτό κάνουμε και θα κάνουμε. Στην διοίκηση της επιτυχίας της προηγούμενης διακυβέρνησης πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι έπρεπε να έχουμε φέτος για το 2015, για τη χρονιά που μας πέρασε δηλαδή, πλεόνασμα 4% ή τι άλλαξε 7 δις μέτρα που αν σκεφτούμε πως έπρεπε να πληρώσουμε και το κοχρεωλήσια και δάνεια, να τα προσθέσουμε σε αυτή την ιστορία, θα μιλάμε για πάνω από 10 με 12 δις υποχρεώσεις το χρόνο, που σε συνδυασμό με τους αυτόματους κόφτες και τη ρήτρα μηδενικού ελλείμματος, είναι φανερό πως ο λογαριασμός για τις λαϊκές τάξεις θα ήταν δυσβάσταχτος κυριολεκτικά. Κάτι το οποίο εμείς με τη συμφωνία του καλοκαιριού το αποτρέψαμε οριστικά, τουλάχιστον για τα επόμενα 3,5 χρόνια, πετυχαίνοντας μια κλειστή συμφωνία όπου όλες οι δανειακές συμβάσεις μεταφέρθηκαν για μετά 35 χρόνια και οι συμφωνίες για πλεόνασμα γίνονται εντός ενός δικού μας κρατικού προϋπολογισμού με πολύ χαμηλότερα πλεονάσματα. Να φανταστείτε ότι μεγαλύτερος κίνδυνος είναι το πλεόνασμα το 3,5% του 2018, για το οποίο δουλεύουμε ήδη από τώρα, να θεωρείται από το δούνου του ως δύσκολο να επιτευχθεί. Σκεφτείτε τι πρόκειται να γίνει, το 2015 πρέπει να έχουμε 4% πλεόνασμα. Μόνο που αυτή η αλλαγή στη ρότα το σταματήσαμε αφού πρώτα συγκρουστήκαμε. Δεν είμαστε ένα κόμμα συμβιβασμών, δεν είμαστε μια κυβέρνηση συμβιβασμού, είμαστε μια κυβέρνηση σύγκρουσης. Εμείς λοιπόν που συγκρουστήκαμε, με βάση τον μετέπειτα σχετισμό δυνάμεων, με βάση την πραγματικότητα δηλαδή, κάναμε μια συμφωνία, κάναμε έναν πολιτικό συμβιβασμό.
Έχουμε, κατέχουμε και διατηνόμαστε προς αυτό, όπως έχουμε όλο εκείνο το πολιτικό σχέδιο, το οποίο είναι στο πολιτικό μας DNA, την δυνατότητα να κάνουμε όλες τις αναγκαίες και απαραίτητες ρήξεις στο μέλλον, όταν και θα έχουμε τη δυνατότητα και όταν θα το επιτρέπουν οι σχετισμοί, δηλαδή τι είναι να προχωρήσουμε σε απαραίτητες αλλαγές υπέρ του δημοσίου συμφέροντος, υπέρ της ανάπτυξης της χώρας. Είμαστε το κόμμα του όχι. Και αρχηγός μας είναι ο Αλέξης Τσίπρας, ο λαϊκός ηγέτης του 62%. Δεν μπορώ να φανταστώ τι θα μπορέσετε να αντιπαραθέσετε εκτός από δημοσκοπικές φαντασιώσεις. Δεσμευτήκαμε για τρεις στόχους, οι οποίοι είναι ανακεφαλαιοποίηση, αξιολόγηση και συμφωνία για το χρέος. Την ανακεφαλαιοποίηση την κάνατε και εσείς επανειλημμένα για πολύ καιρό, αλλά με ένα σημαντικό έλλειμμα που θα απαιτούσε ξανά και ξανά ανακεφαλαιοποιήσεις, διότι επί 6 χρόνια δεν ακουμπήσατε το καυτό θέμα που λέγεται κόκκινα δάνεια. Εμείς ξεκινήσαμε τον Νοέμβριο την επίλυση ενός μεγάλου κομματιού αυτού του προβλήματος και σήμερα το ολοκληρώνουμε πιστεύοντας ακράδαντα και έχοντας τη βεβαιότητα πως μπαίνουμε σε μια νέα ρότα όσον αφορά το τραπεζικό μας σύστημα και άρα την ανακεφαλαιοποίηση. Θα ήθελα πάρα πολύ να μιλήσω, και γι' αυτό θα κάνω, για την μικρή ΔΕΗ και την ιδιωτικοποίηση του ΑΔΜΙΕ. Δεν είναι εδώ δυστυχώς ο πρώην Υπουργός Ενέργειας, ο κύριος Μανιάτης. Για να υπερασπιστεί το σχέδιο που μας έφερε τότε για τη μικρή ΔΕΗ και την ιδιωτικοποίηση του ΑΔΜΙΕ. Εμείς είμαστε στην εξαιρετικά σημαντική και υπεύθυνη πολιτικά θέση σήμερα, δι' αυτού του νομοσχεδίου, να υποστηρίξουμε, είναι αλήθεια με μια δόση περηφάνειας για αυτή μας την επιτυχία, να υποστηρίξουμε πως πετύχαμε να κυρώσουμε αυτούς τους δύο μνημονιακούς νόμους. Τον πρώτο που αφορά τη δημιουργία της μικρής ΔΕΗ και την απόσπασή της ως 30% από τη μητρική ΔΕΗ και δεύτερον αυτό που αφορούσε την πώληση του 66% του ΑΔΜΙΕ ως τη γατρική εταιρεία της ΔΕΗ. Ο ΑΔΜΙΕ ξέρετε ότι διαχειρίζεται, έχει στρατηγική σημασία, διαχειρίζεται τα δίκτυα μεταφοράς της ηλεκτρικής ενέργειας και συγκεκριμένα τα υψηλά δίκτυα και είναι ολοφάνερη στρατηγική του σημασία ως ως ένας δημόσιος λειτουργός που κατέχει, κατέχει ένα φυσικό μονοπόλιο. Επειδή δεν μου επιτρέπει ο χρόνος να συνεχίσω, θα ολοκληρώσω λέγοντας τα εξής. Χρειάζονται νέα δημόσια εργαλεία για την παραγωγική ανασυγκρότηση με κοινωνικό πρόσημο για την οργάνωση και τη λειτουργία τους. Τελειώνω και σύντομα, σας παρακαλώ. Στην ενέργεια το κυρίαρχο μπλοκ προσπάθησε να κατακρεουργήσει και να διαμοιράσει το δημόσιο πλούτο προς όφελος συγκεκριμένων ιδιωτικών συμφερόντων. Εμείς λοιπόν έχουμε την υπερηφάνεια να ισχυριστούμε πως και τους δύο μνημονιακούς νόμους τους καταργήσαμε, πως βάζουμε τις βάσεις για να κρατήσουμε πρώτα απ' όλα την πόρτα ανοιχτή για το μέλλον της χώρας και στη συνέχεια να εγγυηθούμε την εναλλακτική προοπτική με όρους ισονομίας και δικαιοσύνης. Έχουμε ένα ακόμη παράδειγμα της διαφορετικότητάς μας, μιας διαφοράς πολιτικών με συνθήκες καθορισμένου πλαισίου και αρνητικών συσχετισμών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κλείνουμε με θετικό πρόσωπο αυτόν τον κύκλο διαπραγμάτευσης. Πρώτον, γιατί μέχρι το 2018 έχουμε ένα κλειστό και ασφαλές πρόγραμμα χωρίς επιπλέον απαιτήσεις. Δεύτερον, η θετική αξιολόγηση φέρνει χαλάρωση χρηματοπιστωτική από την οικονομική ασφυξία, περισσότερες επενδύσεις και ένα κλίμα εμπιστοσύνης. Ολοκληρώνονται έτσι οι βασικές προϋποθέσεις για αυτό που είναι ο κύριος στόχος και ισχύει από σήμερα και στο αμέσως επόμενο μέλλον, πιο δηλαδή η παραγωγική και διοικητική ανασυγκρότηση της χώρας. Η αραδιανομή ενός ασφαλού προϋπολογισμού τα επόμενα 3 χρόνια για την εκτέλεση μεγάλου μέρους του πολιτικού μας προγράμματος. Αυτής προοπτικής δηλαδή που προκαλεί απελπισία στο παλιό κυβερνητικό μπλοκ για τις αλλαγές που έρχονται, για τον κύκλο του παλιού που κλείνει οριστικά. Ο δημόσιος πλούτος και χώρος θα προστατευτεί, θα διανεμηθεί δίκαια και αυτό το εγγυόμαστε εμείς η μεγάλη παράταξη της αξιοπρέπειας και χειραφέτησης των λαϊκών τάξεων. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δημητριάδη. Ο κύριος Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος, βουλευτής της Δημοκρατικής Συμπαράταξης, έχει το λόγο.